και ο Γκαμπριέλ Γκαρντοέν από τις φοιτητικές καταλήψεις στο Στρασβούργο, στην Γαλλία. Μετά από... πρώτος. Μετά από τις εισηγήσεις θα υπάρχει χρόνος για ερωτήσεις, για τοποθετήσεις. Υπενθυμίζω ότι στην αίθουσα είναι τα κινητά στο αθόρυβο ή χρηστά και το κάθισμα να επιτρέπεται μέσα στην αίθουσα. Νομίζω ότι μπορούμε να ξεκινήσουμε, να δώσω το λόγο στο Καπριές. Να ξεκινήσουμε. Salut à tous, donc moi je suis Gabriel, je viens de France, je fais partie du mouvement étudiant français. Donc le mouvement étudiant français, vous l'avez peut-être vu, il a commencé depuis trois mois, enfin il a commencé véritablement au niveau national le 22 mars. À l'occasion d'une journée nationale de mobilisation contre la casse du service public, contre la réforme de la privatisation de la, du train. Donc cette journée, elle a été très forte pour le mouvement étudiant pour plusieurs raisons. C'est ce jour-là, notamment, peut-être que vous avez vu les images qu'il y a eu à la suite de cette journée, il y a eu l'occupation de l'université à Montpellier et où il y a eu des fascistes qui sont venus sous l'ordre du doyen de la faculté pour expulser les étudiants. Όπου εκεί ο Πρίτανης κάλεσε φασίστες να μπουν μέσα στο πανεπιστήμιο να διάσουν την κατάληψη. Ça, ça a créé une vive émotion à travers la France, notamment chez les étudiants, où on a vu un mouvement de solidarité dans toutes les facs en direction des étudiants qui ont été la cible de l'attaque à Montpellier. Αυτό προκάλεσε οργή μέσα σε όλους τους φοιτητές και είδαμε ένα τεράστιο κίνημα αλληλεγγύης από όλες τα πανεπιστήμια, από τους φοιτητές. Donc à Montpellier, c'est les fachos qui ont attaqué, mais à Strasbourg et dans d'autres villes, c'est pas les fachos, c'est la police qui intervient dans les universités, dans les amphithéâtres, avec les matraques, avec les gazeuses, pour nous expulser violemment. Στο Montpellier πήγαν οι φασίστες, τα άλλα πανεπιστήμια όμως είναι η αστυνομία που μπήκε με τα γλόβ, με τα κρυγόνα, μέσα στα αμφιθέατρα για να διαλύσει τις καταλήψεις. Voilà, donc le mouvement étudiant donc, qui se bat à la base contre une réforme de l'enseignement supérieur qui vise à privatiser en gros la faculté, à instaurer plus de sélection, à rendre plus difficiles les conditions d'études des étudiants. Αρχικά οι φοιτητές παλεύουν ενάντια σε ένα νομοσχέδιο που έχει στόχο την ιδιωτικοποίηση των πανεπιστημίων, την πιο δύσκολη πρόσβαση με περισσότερη επιλογή για την πρόσβαση στα πανεπιστήμια. Pour se battre contre cette réforme et contre l'ensemble des réformes en fait, qui touchent la France aujourd'hui, très rapidement, les étudiants dans toutes les villes de France, ils ont découvert, enfin ils n'ont pas découvert, ils ont redécouvert, mais que comme dans toute l'Europe, comme ici en Grèce, comme en mai 68, comme en 89 contre un projet de loi semblable qui s'appelait la loi de Vaquet, que le moyen de lutte des étudiants, c'est l'occupation de leur lieu d'études. Και οι φοιτητές για να παλέψουν ενάντια σε αυτό το νομοσχέδιο ανακαλύψανε ή μάλλον ξανά ανακαλύψανε όπως γίνεται και σε άλλες χώρες όπως στην Ελλάδα, όπως έγινε και άλλες χώρες στη Γαλλία το 89 αλλά και πιο παλιά το Μάη του 68, ότι το όπλο για να παλεύουν οι φοιτητές είναι η κατάληψη. Comme je le disais tout à l'heure, ces occupations elles se font dans un contexte très difficile où on a l'intervention à la fois de la police pour nous déloger, des fachos et quelque chose de très récent, c'est l'utilisation des services de sécurité privés à l'intérieur des universités qui utilisent les mêmes méthodes que la police, qui font des contrôles d'identité, qui empêchent physiquement les étudiants de rentrer dans leur faculté, etc. Και όπως σας είπα, αυτές οι καταλήψεις
γίνονται σε πολύ δύσκολες συνθήκες, με τους φασίστες να μπαίνουν στα πανεπιστήμια, τους μπάσους να μπαίνουν στα πανεπιστήμια και επίσης χρησιμοποιούν οι διοικητές των πανεπιστημίων της security που μπαίνουν στα πανεπιστήμια, που μπαίνουν στους διαδρόμους, που κάνουν ελέγχους και χρησιμοποιούν όλες τις μεθόδους της αστυνομίας και σωματικά δηλαδή διώχνουν ακόμα τους διοικητές από τους χώρους των πανεπιστημίων. Par contre, ce qui se passe, c'est qu'à chaque fois qu'on assiste à des épisodes de répression en direction des étudiants ou d'autres personnes, d'ailleurs, j'y reviendrai, eh ben, on a une massification du mouvement étudiant du jour au lendemain, et notamment grâce aux nouvelles technologies et grâce aux vidéos où on peut voir en direct les violences policières, le mouvement étudiant devient deux fois plus grand. Αυτή η καταστολή όμως γυρίζει boomerang, ας πούμε, γιατί αυτό που έχει καταφέρει είναι να μαστικοποιήσει το φοιτητικό κίνημα που έχει οργή, που μαθαίνει άμεσα με τα κινητά που βιντεοσκοπούν τι γίνεται στα πανεπιστήμια και άρα οργανώνεται παντού. Ainsi, par exemple, à Rennes, je ne sais pas si vous êtes au courant, mais il y avait un projet de construction d'aéroport contre lequel il y avait une grande contestation de la part des écologistes et de la jeunesse. Il y a eu une tentative d'expulsion de cette zone qui est occupée par les jeunes par la police. Et du jour au lendemain, on est passé de 200 personnes en assemblée générale à 5000 personnes. Στην πόλη της Ρένο, που εδώ και πολλά χρόνια γινόταν μια μάχη για να μην χτιστεί αεροδρόμιο εκεί, το οποίο το καταφέρανε, αλλά η αστυνομία ήθελε να διώξει και τον κόσμο που είχε μείνει εκεί. Και αυτό που καταφέρανε με την καταστολή είναι από 200 άτομα που βρισκόντουσαν στον χώρο αυτό, τις επόμενες μέρες να είναι 5.000. Très rapidement, en fait, et notamment du fait de la répression, les étudiants mobilisés, ils ne se sont pas mobilisés en fait juste contre la réforme qui les touchait. Ils se sont mobilisés en fait contre l'ensemble des réformes néolibérales, liberticides, du gouvernement Macron qui touche en fait tous les secteurs de la société, toute notre classe sociale. Et πολύ γρήγορα και με αφορμή την καταστολή, οι φοιτητές κινητοποιήθηκαν όχι μόνο ενάντια σε αυτό το νόμο που τους αφορά άμεσα, αλλά ενάντια σε όλη την πολιτική του Μακρόν με τους νεοφιλελεύθερες τους νόμους, αλλά και την καταστολή και την κατάσταση έκτακτης ανάγκης ενάντια στα δημοκρατικά δικαιώματα. Ainsi, les occupations, elles ont donné lieu notamment à une activité militante forte, que ce soit d'explication des réformes aux étudiants non mobilisés, mais aussi à de l'auto-formation, à une analyse des différents systèmes d'oppression, notamment dans le cadre de l'épisode MeToo, qui a permis en fait une organisation en non-mixité des femmes à l'intérieur du mouvement étudiant. Quelque chose qui a déjà existé en France, notamment en Essence. Mais qu'on revoit apparaître cette année. Είχε επίσης σαν αποτέλεσμα ένας έντονος ακτιβισμός μέσα στα πανεπιστήμια, αλλά και έντονη συζήτηση για όλα τα θέματα. Ας πούμε, το παράδειγμα της καμπάνιας MeToo είχε σαν αποτέλεσμα να φτιαχτούν επιτροπές αποκλειστικά γυναικών μέσα στα πανεπιστήμια και να συζητάγανε αυτό. Πράγματα που μου είχαν χρόνια να γίνονται και περισσότερο θυμίζανε το Μάη του 68. Le niveau de radicalité du mouvement étudiant aujourd'hui, il a très rapidement dépassé de loin celui du mouvement contre la loi travail qui avait eu lieu 2 ans auparavant. Και το επίπεδο ριζοσπαστικοποίησης ξεπέρασε κατά πολύ αυτό που είχαμε δει πριν 2 χρόνια με το νόμο για τις εργασίες για τους φοιτητές. Notamment parce qu'on a appris des erreurs de ce moment-là, les étudiants se sont rendus compte en fait de l'impasse que représente le dialogue social avec le gouvernement, avec les directions des universités, voilà qu'on peut pas faire confiance non plus aux bureaucraties syndicales qui ne voient pas un tableau d'ensemble des luttes, mais veillent principalement une vision corporatiste des luttes. Και κυρίως γιατί διδαχθήκαν οι φοιτητές από τα λάθη εκείνης της περίοδου, μάθανε ότι είναι αδιέξοδο
το να πιστεύουμε ότι μπορεί να γίνει οποιαδήποτε διαπραγμάτευση με την κυβέρνηση, διαπραγμάτευση με τις Βρετανικές αρχές ή να έχουμε απόλυτη εμπιστοσύνη στις συνδικαλιστικές γραφειοκρατίες. Le mouvement étudiant aujourd'hui, il se bat donc, contre un ensemble de réformes, il se bat contre la réforme qui touche l'université, il se bat contre la réforme de la SNCF, contre la réforme loi asile et immigration qui vise en fait à expulser toujours plus rapidement et plus facilement les étrangers en France. Et en fait, ils se rendent, les étudiants se rendent notamment compte qu'en fait, il ne s'agit pas juste de se battre contre ces réformes, mais que l'objectif, le seul moyen d'obtenir une victoire contre toutes ces réformes, c'est véritablement le renversement de ce gouvernement. Λοιπόν, άρα οι φοιτητές παλεύουν ενάντια σε αυτό το νομοσχέδιο για την πρόσβαση στα πανεπιστήμια, παλεύουν ενάντια στην ιδιωτικοποίηση που πάνε να περάσουν στους σιδηροδρόμους, παλεύουν επίσης ενάντια στο καινούριο νομοσχέδιο για τους πρόσφυγες και μετανάστες, για το άσυλο, ένα παρόμοιο με αυτό που πάει να περάσει εδώ. Και καταλαβαίνουν ότι συνδέοντας όλα αυτά, πλέον χρειάζεται να πάμε σαν σκοπό να πέσει η κυβέρνηση. Donc pour ça, notamment, à cause de la répression dont j'ai parlé précédemment, par les étudiants, on sait que ça ne dépend pas que de nous. Que nous, on peut jouer un rôle important là-dedans, mais que voilà, on est plutôt, ben, en fait, comme en mai 68, on est un catalyseur qui peut permettre en fait une massification de la contestation, notamment chez les travailleurs, principalement. Κυρίως λόγω αυτής της καταστολής, καταλαβαίνουν οι φοιτητές, καταλαβαίνουμε ότι για να πετύχουμε όλα αυτά, δεν είμαστε εμείς ο κύριος μοχλός, ας πούμε, αλλά περισσότερο η σπίθα, όπως έχει γίνει και στο παρελθόν, και χρειάζεται να συνδεθούμε. Ainsi, très rapidement, les activités, voilà, l'activité militante qui a eu lieu pendant les occupations, elle a servi à aller se rendre aux assemblées générales des cheminots. Elle a servi à aller à organiser des kermesses avec les personnels hospitaliers. Elle a servi à, notamment dans beaucoup d'endroits en France à garantir un habitat, un lieu de vie pour tous les sans-papiers qui vivent dans la rue. Κυρίως η δράση των φοιτητών ήταν πέρα από τα πανεπιστήμια στο να πηγαίνουμε στις συνελεύσεις των συνδικάτων που ήταν σε απεργία, κυρίως των σιδηροδρόμων, αλλά και δράση σε σχέση με τους πρόσφυγες, τους άστεγους πρόσφυγες και τους μετανάστες. Ça s'est fait, c'était vraiment l'œuvre de l'auto-organisation des étudiants par en bas, quoi. Il faut savoir que en France, pas qu'en France d'ailleurs, mais il y avait un fort recul du mouvement ouvrier, ou en tout cas des formes traditionnelles du mouvement ouvrier, avec un taux de syndicalisation qui est de 7% pour l'ensemble des travailleurs, mais chez les étudiants, à Strasbourg par exemple, on est 50 000, il y a 30 étudiants qui sont syndiqués. Malgré ça, les étudiants, ils ont pris en main par eux-mêmes leur formation, la fabrication matérielle et toute l'agitation en direction des travailleurs. Σε σύγκριση με μια προηγούμενη περίοδο όπου υπήρχε μια σχετική ύφεση της οργάνωσης και στα συνδικάτα, ας πούμε, μόνο 7% των εργαζομένων είναι συνδικαλισμένοι, αλλά και στις φοιτητικές, στους φοιτητικούς συλλόγους, στο Στρασβούργο, ας πούμε, είναι 50.000 φοιτητές, είναι 30 φοιτητές γραμμένοι στους συλλόγους. Ξεκίνησε μια πραγματική αυτοοργάνωση από τα κάτω. Και αυτό είναι που άλλαξε σε κάποιο. Petit à petit, à partir de la lutte des étudiants, on voit une extension de ces luttes, avec notamment l'intégration des professeurs qui étaient complètement absents dès le départ, qui étaient complètement absents et qu'on a forcé à s'investir dans cette lutte qui les concerne aussi. Et surtout, ce qui est super intéressant, c'est qu'en fait, c'est une nouvelle génération d'étudiants qui sont en première année, qui sont en deuxième année, qui ont 18 ans, 19 ans, et qui notamment ont voté pour la première fois à des élections présidentielles en 2017, et qui ont pour beaucoup été séduits par les idées de la France insoumise, et qui ont pu voter pour la France insoumise.
mais qui voilà, sont entrés dans la lutte et par la lutte, par l'action, se sont rendus compte, en fait, voilà, ils ont fait un pas de géant vers la gauche de la France insoumise, et ces étudiants-là, ils sont là sur les facultés pour des années et des années à venir. Το κίνημα απλώθηκε στους καθηγητές και αυτό ήταν κάτι εντελώς καινούριο. Καταφέραμε να πείσουμε πολλούς καθηγητές να συνδεθούν με τον αγώνα μας. Και επίσης αυτό που έχει ενδιαφέρον είναι ότι η πλειοψηφία των φοιτητών που μπήκαν σε αυτή τη μάχη ήταν πρωτοετής, δευτεροετής, καινούρια πολιτικοποίηση, καινούρια ριζοσπαστικοποίηση που στην πλειοψηφία τους είχαν ψηφίσει. Είχαν ψηφίσει πρώτη φορά και είχαν ψηφίσει το κόμμα του Μελανσόν και άρα είναι μια αριστερόστροφη καινούργια γενιά. Ce à quoi on assiste en France aujourd'hui, c'est à la constitution d'un nouveau mouvement étudiant qui jusque-là dans beaucoup de villes était absent et sur des idées en fait très radicales, c'est-à-dire anticapitalistes, avec une analyse du rôle de l'État, avec une analyse, comme vous disiez, des différents systèmes d'oppression et de leur rôle en fait dans l'exploitation capitaliste, et notamment à une remise en question des identités étudiantes, où les étudiants, en fait, ils savent qu'ils ne sont pas que juste des étudiants, mais qu'ils sont voués en tant qu'étudiants à intégrer le marché du travail, en tant que tel, à être des futurs travailleurs. Άρα αυτό που βλέπουμε είναι η δημιουργία ενός νέου φοιτητικού κινήματος που ήταν, δεν υπήρχε καθόλου σε κάποιες σχόλες και ένα φοιτητικό κίνημα που μπολιάζεται με τις ιδέες του αντικαπιταλισμού που συζητάει για το τι είναι το κράτος και τι υπηρετεί και επίσης που βλέπει τον εαυτό του, οι φοιτητές αυτοί που βλέπουν τον εαυτό τους πλέον όχι μόνο σαν φοιτητές, αλλά σαν κομμάτι της εργατικής τάξης που κάποια στιγμή θα είναι. Voilà, là aujourd'hui, l'année universitaire en France, elle touche à la fin. Dans deux semaines, l'année universitaire, elle est finie. Pour autant, ça ne signifie pas du tout la fin du mouvement étudiant. Les étudiants, ils vont continuer à se mobiliser, ils veulent continuer à se mobiliser, ils sont en demande de ça. Et ils vont continuer à se mobiliser, notamment avec les lycéens, qui sont déjà très présents dans les luttes, et avec les travailleurs des différents secteurs qui sont attaqués. Que ce soit les cheminots, les travailleurs des services de nettoyage, du McDonald's, des aéroports, les écologistes, etc. Σε δύο εβδομάδες κλείνουν τα πανεπιστήμια, αλλά δεν σημαίνει αυτό το τέλος του φοιτητικού κινήματος. Το αντίθετο, και οι φοιτητές έχουν τεράστια διάθεση να συνεχίσουν να παλεύουν και επίσης θέλουν να συνδεθούν και έχουν αρχίσει να συνδέονται με τους μαθητές και με τους εργαζόμενους επίσης, εκτός από τους σιδηρόδρομους είναι οι εργαζόμενοι στην καθαριότητα, στα διάφορα McDonald's που έχουν κάνει απεργίες, τα ελληνικά κτλ. Donc je vais finir là-dessus, mais la prochaine échéance en France, la grande échéance, ça va être le 26 mai, qui est une date nationale d'appel à manifester dans toutes les villes, où on assistera à un regroupement de plus juste uniquement des étudiants, mais de toute la jeunesse. C'est-à-dire à la fois de la jeunesse scolarisée dans les universités, mais de la jeunesse travailleuse et des jeunes des quartiers populaires dans lesquels le taux de chômage dépasse plus du tout celui du reste de la population française et qui sont appelés, qui vont former le cortège de tête de toutes ces manifestations. Η επόμενη φάση είναι στις 26 του μήνα, όπου υπάρχει ένα κάλεσμα για διαδηλώσεις σε όλη τη χώρα που αφορά όλη την νεολαία και όχι μόνο τους φοιτητές, αλλά τους φοιτητές, τους μαθητές και τους νέους εργαζόμενους, αλλά επίσης και τους νέους από τα προάστια που εκεί υπάρχει ένα ποσοστό ανεργίας που είναι διπλάσιο από το εθνικό και που θα μπουν της πορείας, των πολιτών. Ευχαριστώ πολύ τον σύντροφο, να δώσω το λόγο στον Παντελή. Συζητάμε 50 χρόνια μετά το Μάιο του 68 και συζητάμε πάνω στο ζήτημα η συζήτηση είναι οι φοιτητές μαζί με τους εργάτες. Ο Μάιος του 68 ήταν η στιγμή στην οποία αυτό το πράγμα έγινε πάρα πολύ έντονα και δυνατά. Μια κινητοποίηση φοιτητών η οποία ξεκίνησε από αιτήματα που βγήκαν μέσα από τη σχολή, από τις αιστείες μέχρι το τι σήμεραν οι συνθήκες ζωής των φοιτητών
το πώς έφτασε στην πραγματικότητα στη μεγαλύτερη γενική απεργία που έχουμε ζήσει ποτέ στην ιστορία. 10 εκατομμύρια απεργοί να βγαίνουν για διαδηλώνουν. Αυτές οι εμπειρίες τις συζητάμε στο σήμερα, ακριβώς γιατί μιλάμε στην Ελλάδα, σε ένα διατυπωτικό κίνημα εδώ, για το τι σημαίνει οι φοιτητές μας με τους εργάτες, σε μια περίοδο που το κίνημα της νεολαίας έχει παίξει τεράστιο ρόλο για να μιλάμε για την ριζοσπαστικοποίηση την οποία έχουμε δει. Για το τι σήμαινε όλη αυτή η τελευταία δεκαετία, το πώς διαλύθηκαν τα παραδοσιακά κόμματα, το πώς ανέβηκε η αριστερά, οι κινητοποιήσεις και το πώς οι φοιτητές μπήκαν στη μάχη, ήταν ένα καθοριστικό πράγμα το οποίο η νεολαία έπαιξε κεντρικό ρόλο και κυρίαρχα το πιο οργανωμένο κομμάτι της νεολαίας, το κομμάτι το οποίο είναι μέσα στις σχολές, που έχει συλλόγους, που έχει συνελεύσεις, που έχει οργανωμένη λειτουργία. Από το 2006 και το 2007 με το μεγάλο κίνημα καταλήψεων, από το Δεκέμβρη 2008 και το πώς η εξέγερση του Δεκέμβρη έτσι πάλι να είναι καταλήψεις μέσα στα πανεπιστήμια και μέσα σε όλα τα σχολεία συνολικά. Μέχρι το πώς οι φοιτητές βρέθηκαν από τότε μετά σε όλες τις μεγάλες γενικές απεργίες, ειδικά τα πρώτα χρόνια με τεράστια μπλοκ φοιτητικά που ήταν στην πραγματικότητα οι καταλήψεις να μπαίνουν μέσα στο απεργιακό κίνημα. Μέχρι το τι σημαίναν οι μάχες οι οποίες έδωσε η νεολαία και για τα υπόλοιπα ζητήματα. Η νεολαία έδωσε τεράστια μάχη απέναντι στη φασιστική απειλή, απέναντι στο τι σήμαινε η άνοδος της Χρυσής Αυγής όλη την περίοδο μετά το 2013. Και μέσα σε αυτή την κατάσταση, η τωρινή περίοδος χρειάζεται να είμαστε ξεκάθαροι ότι δεν είναι μια εξαίρεση. Επειδή μας βομβαρδίζουν καθημερινά ότι πια η νεολαία έχει σταματήσει, το έλεγε και στην πρώτη κουβέντα ο σύντροφος που έβαλε, κάτι το οποίο ακούγεται, ότι η νεολαία δεν είναι σε αυτή τη φάση πια. Δεν είναι ότι βγαίνει σε αγώνες, δεν είναι ότι βγαίνει σε κινητοποίησεις, δεν είναι ότι δίνει πηγές κόντρες. Νομίζω ότι δεν είναι πραγματικότητα και χρειάζεται να το θυμόμαστε όχι απλά για να λέμε το τι έχουμε κάνει, αλλά ακριβώς γιατί πατάμε πάνω σε αυτές τις εμπειρίες για το πώς έχουμε να το οργανώσουμε καλύτερα και να συνεχίσουμε. Έλεγε ο σύντροφος πριν για το τι γίνεται αυτές τις μέρες στη Γαλλία. Στο κίνημα των καταλήψεων του 6 και του 7 είχε γίνει επίσης ένα τεράστιο κίνημα στη Γαλλία ενάντια στον νόμο για το CPA, το νόμο πρώτης απασχόλησης στην πραγματικότητα, να βλέπουν τσάμπα οι φοιτητές αμέσως μετά τις σχολές μέχρι να βρουν δουλειά, που έγινε ένα τεράστιο κίνημα με καταλήψεις. Στην Ελλάδα είχαμε χρόνια να δούμε καταλήψεις τέτοιου τύπου και αυτό που κάναμε σαν επιλογή οι δυνάμεις του ΣΕΚ της πρωτοβουλίας Γένεβα τότε ήταν ότι φέραμε ένα Γάλλο φοιτητή που πρωταγωνιστούσε στις καταλήψεις τότε μέσα στο Παρίσι και τον πήγαμε γύρω από τα πανεπιστήμια της Θεσσαλονίκης και της Θράκης μέχρι την Κρήτη, μέχρι τα Γιάννα, μέχρι την Αθαντού, σε όλες τις σχολές της Αθήνας, σε μια τεράστια γύρα που είχε χιλιάδες φοιτητές που την παρακολούθησαν, ακριβώς για να επαναφέρει το μήνυμα αυτό. Γιατί είμαστε μια παγκόσμια δύναμη. Όταν μιλάμε ότι η εργατική τάξη είναι μια παγκόσμια δύναμη και η δύναμη της νεολαίας που συνδέεται με τους εργάτες είναι παγκόσμια και η έμπνευση που έρχεται από το ένα κομμάτι στο άλλο χρειάζεται οργάνωση, αλλά μπορεί να είναι ανατροφοδοτική για τους αγώνες τους οποίους έχουμε να δίνουμε. Και άρα αυτή την περίοδο, παρόλα όλα αυτή τη φιλολογία που χρησιμοποιούν μια σειρά χαρακτηρισμούς για την τωρινή νεολαία, νομίζω η εικόνα η οποία χρειάζεται να έχουμε είναι ότι αμέσως μια περίοδο που ο ΣΥΡΙΖΑ βγήκε κυβέρνηση, στην αρχή δεν προχώρησε άμεσα σε επιθέσεις στο κομμάτι της παιδείας, αλλά αυτό άλλαξε, ειδικά από πέρσι το καλοκαίρι με το τι σημαίνει ο νόμος Γαβρόγλου, αυτή τη στιγμή βιώνει μια τεράστια επίθεση το κομμάτι της νεολαίας, η οποία έχει σχέση πραγματικότητα με όλα τα κομμάτια των δικαιωμάτων που έχουν οι φοιτητές μέσα στις σχολές. Είτε σημαίνει ιδιωτικοποίηση, είναι κοινή η προσπάθεια η οποία γίνεται παντού και στη Γαλλία και σε όλες τις χώρες, είτε είναι το κομμάτι το ότι δεν έχει κανένα προοπτική αμέσως μετά να βρει δουλειά, είτε είναι συνολικά μια ολόκληρη προσπάθεια ότι το πανεπιστήμιο μπορεί να ανοίγει και να μαζικοποιείται τις στιγμές που ο καπιταλισμός είναι σε φάση ανάπτυξης και χρειάζεται μεγαλύτερο κομμάτι της εργατικής τάξης να είναι εξειδικευμένο για να μπορεί να βρει δουλειά. Αλλά σε στιγμές στις οποίες έρχεται η κρίση, αυτό το οποίο θέλουν είναι να πετσοκόψουν, να κάνουν περικοπές, να κλείσουν τμήματα, να πεταχτούν χιλιάδες νεολαίοι έξω από τις σχολές. Αυτό ήταν ο νόμος για το Πανεπιστήμιο Δυτικής Αττικής και την κατάργηση των ΤΕΗ, που πετάει χιλιάδες φοιτητές, μαθητές στο Νεπάλ, που δεν θα μπορούν να μπουν πια σε τριτοβάθμια εκπαίδευση. Στην πραγματικότητα συρρυκνώνεται, γιατί ακριβώς αυτές είναι οι ανάγκες των καπιταλιστών. Και απέναντι στο ποια είναι τα συμφέροντα των καπιταλιστών, γιατί γι' αυτό αυτοί καθορίζουν το τι παιδεία έχουμε και το πώς λειτουργεί, βλέπουμε ένα κίνημα που ό,τι και να λένε αντιστέκεται, δίνει μάχες και μπορεί στην πραγματικότητα να συνεχίσει. Απέναντι σε αυτό, νομίζω ότι ήρθαν οι μάχες όχι επειδή ιδεολογικά απλά ο κόσμος κερδίθηκε με τις ιδέες της αντίστασης. Ήρθαν μέσα γιατί οι συνθήκες είναι κριτικές. Όταν σπουδάζεις αυτή τη στιγμή και είσαι φοιτητής στα ΤΕΗ και δεν έχεις εργαστήριο, δεν είσαι καθηγητή,
δεν έχει αίθουσα. Αντίστοιχα στα πανεπιστήμια δεν ανάβανε το χειμώνα τη θέρμανση για να μην χαλάνε ρεύμα. Δεν έχεις να βγάλεις φωτοτυπία. Σου λένε ότι δεν θα πάρεις βιβλία, γιατί κοστίζουν και πάρα πρέπει να βγάζουμε φωτοτυπίες. Είναι ενώ οι φοιτητές εστίες για όλο το χρόνο δεν είχαν ζεστό νερό να κάνουν μπάνιο στο 2018. Όλες αυτές οι συνθήκες ζωής πρώτα απ' όλα των φοιτητών, δημιουργούν ένα εκρηκτικό κλίμα. Δημιουργούν μια ένταση η οποία έρχεται μέσα από το ότι στην πραγματικότητα, μέσα στην κρίση, χτυπιέται το πιο φτωχό κομμάτι των φοιτητών, που αναγκάζεται στην πραγματικότητα να κάνει μια σειρά από επιλογές, που αναγκάζεται να παρατήσει πολλές φορές τις σχολές, που αναγκάζεται να δουλεύει ταυτόχρονα που σπουδάζει, και αυτό δημιουργεί εκρήξεις. Δημιουργεί εκρήξεις, και εκεί πέρα είναι το ζήτημα τι αριστερά μπαίνει, οργανώνει όλες αυτές τις εκρήξεις, για να μπορούμε να έχουμε αγώνες, τους οποίους βλέπουμε όλο το τελευταίο διάστημα. Οι αγώνες οι οποίοι έγιναν για τα συγγράμματα. Αν θυμηθούμε πόσες φορές χρειάστηκε φέτος να πάμε στο Υπουργείο Παιδείας για να διαδηλώσουμε, είναι μια χρονιά στην οποία πολιορκήθηκε το Υπουργείο Παιδείας πάνω από 20 φορές. Μπορεί συνολικά από το Σεπτέμβριο μέχρι σήμερα. Είτε ήταν γιατί είχε να διεκδικήσει τα βιβλία, είτε ήταν γιατί είχε να διεκδικήσει τα δικαιώματα των φοιτητών στις εστίες, είτε ήταν τα ΤΕΗ, είτε ήταν η ιστορία του ότι τα αιτήματα του φοιτητικού κινήματος άμεσα βρίσκανε σύνδεση με τα αιτήματα και τις μάχες που έδινε την ίδια στιγμή το εργατικό κίνημα. Δείτε τι γίνεται στις φιλοσοφικές και στις καθηγητικές σχολές. Απόσπαση τακτικής επάρκειας, άρα να μην μπορείς να βρεις δουλειά και χρειάζεται να πληρώνεις χιλιάρικα μετά για να πάρεις σεμινάρια και όλα αυτά τα οποία έχουν τα σεμινάρια να μπορείς να βγεις και να διδάξεις. Και την ίδια στιγμή συγκροτείται ένα ολόκληρο κίνημα στους χώρους του δημοσίου που ζητάει το ίδιο αίτημα, προσλήψεις. Ότι χρειαζόμαστε καθηγητές, ότι δεν γίνεται άλλο να έχουμε χιλιάδες αναπληρωτές, ότι στα νοσοκομεία χρειαζόμαστε νοσηλεύτριες, χρειαζόμαστε γιατρούς, ότι στους δήμους χρειαζόμαστε εργαζόμενους. Τα αιτήματα, ειδικά τώρα μέσα στην κρίση, σημαντικά συνδέονται απόλυτα. Η μάχη η οποία δίνανε οι φοιτητές στο ΤΕΗ είχε άμεση σύνδεση με τον κόσμο που δούλευε στους παιδικούς σταθμούς και έλεγε: δεν θα χάσω τη δουλειά μου επειδή εσείς θέλετε να κλείσετε χιλιάδες παιδικούς σταθμούς γιατί υποτίθεται να τους πάτε στα νηπιαγωγεία. Είναι επιθέσεις ενώ που τα αιτήματα του φοιτητικού με το εργατικού κινήματος αυτή τη στιγμή γίνονται ένα. Και άρα το φοιτητές μαζί με τους εργάτες είναι ένας προσανατολισμός που από τη δικιά μας πλευρά τον βάζουμε και θα συνεχίσουμε να τον βάζουμε με όλη την ένταση, ακριβώς γιατί είναι το σημείο στο οποίο πραγματικά μπορεί να γίνει ένα κίνημα το οποίο να είναι εκρηκτικό, να είναι δυνατό, να συνδέεται με την εργατική τάξη, αλλά ταυτόχρονα να έχει την νεολαία μπροστά που να δίνει το σπιθύρα στην ουσία αυτού του αγώνα. Και άρα έγιναν όλες αυτές οι κινητοποιήσεις και ταυτόχρονα είδαμε φοιτητές να πηγαίνουν σε εργατικούς χώρους και να οργανώνουν αυτή τη σύνδεση, γιατί η σύνδεση μπορεί να υπάρχει στα αιτήματα, αλλά δεν είναι αυτονόητη ότι οργανώνεται να γίνει. Χρειάζεται να αντιμετωπίζονται οι σχολές σαν ορμητήρια, σαν κέντρα αγώνα, που από τις σχολές πηγαίνουμε και ξεσηκώνουμε τους εργατικούς χώρους και συνδεόμαστε. Έγινε φέτος καταλήψεις που πηγαίνανε στο συντονιστικό των νοσοκομείων και διαδηλώνανε μαζί στο Υπουργείο Υγείας για προσλήψεις. Το τι σήμαινε να μπορείς στην πραγματικότητα να συνδέεσαι με το κομμάτι των καθηγητών και με το σωματείο, το τι σήμαινε στην πραγματικότητα να είναι κοινή πάλι μέσα στο απεργιακό κίνημα. Και αυτή η δυνατότητα, ό,τι και αν λένε, εμφανίζεται συνεχώς. Ακόμα και στις εκλογές. Παρόλο το ότι θα συζητάνε διάφορη εποχή, το ένα το άλλο, η αντικαπιταλιστική αριστερά είναι ένα πανελλαδικό δίκτυο. Τα ΕΑΚ βρίσκονται από τη μία άκρη της χώρας μέχρι την άλλη σε όλα τα πανεπιστήμια με ένα ποσοστό στο 13% μέσα σε μια μεγαλύτερη αριστερά που υπάρχει. Γιατί υπάρχει το ΠΚΣΟΥ, το ΚΚΕ, τα βιώματα, διαφωνίες και να έχουμε όμως είναι κομμάτια της αριστεράς. Και αυτό είναι μια δύναμη. Όταν η αριστερά στις τιμές στις σχολές παίρνει 40% και ξέρουμε πολύ καλά ότι ένα μεγάλο κομμάτι που δεν ψηφίζει είναι κομμάτι με το οποίο συνδεόμαστε, που είναι για να παλέψει μαζί μας. Δεν είναι τάσκη που δεν ασχολούνται επειδή δεν ανέβηκαν να ψηφίσουν εκλογές. Τα αποτελέσματα αυτά και είναι ακατεβάσματα που έγιναν και είναι σχολές οι οποίες δημιουργήθηκε δίκτυο της αντιπαραστατικής αριστεράς. Δείχνει ότι υπάρχει η μαγιά, αρκεί να μπορέσουμε να την οργανώσουμε, να κινήσει όλη αυτή τη διάθεση την οποία έχει όλος αυτός ο κόσμος. Και άρα νομίζω ότι είναι ένα συμπέρασμα το οποίο στην πραγματικότητα ενισχύθηκε από τις φοιτητικές εκλογές, δεν αποδυναμώθηκε σε σχέση με διάφορες αναλύσεις. Και νομίζω ότι οι μάχες οι οποίες δίνονται, έλεγε πριν ο σύντροφος, είναι όλες που συνδέονται. Δηλαδή η κατάσταση είναι τόσο εκρηκτική που η νεολαία βγαίνει στην κόντρα και στη σύγκρουση από μια σειρά φορμές. Έλεγε πριν ο σύντροφος ότι την ίδια στιγμή που παλεύουν
για το τι σημαίνει η ιδιωτικοποίηση στα πανεπιστήμια, το τι σημαίνει επιθέσεις στα δικαιώματα των φοιτητών. Την ίδια στιγμή συγκροτούνται κομμάτια γυναικών φοιτητριών, οι οποίες δημιουργούν με βάση το μητού και όλο το χαμό που γίνει στην κόντρα με το σεξισμό, ομάδες γυναικών που οργανώνουμε στα πανεπιστήμια. Οι πολιτικές μάχες είναι κάτι το οποίο το οργανώνουμε, αλλά κάτι το οποίο είναι μέσα στα πανεπιστήμια. Η ιδεολογική συζήτηση. Η συζήτηση για το με ποιο τρόπο μπορούμε να νικήσουμε. Η συζήτηση για το ζήτημα του σεξισμού. Για τα ζητήματα του πολέμου. Για τα ζητήματα του ρατσισμού. Για τους φασίστες. Οι νεολαία έχουν τεράστιες μάχες απέναντι στη φασιστική απειλή και είναι ζητήματα που δεν είναι έξω από τα πανεπιστήμια, αλλά είναι μέσα στην καρδιά της ζωής των φοιτητών μέσα στις σχολές και γι' αυτό μπορούμε να τα συνδέουμε. Και γι' αυτό οι καταλήψεις μπορούν να κάνουν και να προστατούν σαν αντιφασιστικά συλλαλητήρια και να πηγαίνουν στον ασπρόπυργο και να παλεύουν τους φασίστες. Γι' αυτό μέσα στις σχολές που κινητοποιείται ο κόσμος μπορεί να κάνει συζητήσεις ενάντια στο σεξισμό και να συνδέει όλα αυτά τα ζητήματα, ακριβώς γιατί όλα αυτά ανοίγουν ταυτόχρονα. Η αλληλεγγύη που έδειξαν τα κομμάτια των φοιτητών παρουσιάζουν στους πρόσφυγες ή στο κύμα που έσκασε μαζικά ήταν τεράστια. Από το να τα βοηθήσουν μέχρι να μαζεύουν τρόφιμα και πράγματα, μέχρι τις μάχες των οργανών του 17 Μάρτη και τα αντιφασιστικά αντιλαστικά συναλυτήρια που έγιναν μέσα στον πλανήτη. Άρα νομίζω ότι από αυτό ήταν και η εμπειρία του Μάη 68. Αυτή είναι η εμπειρία όλες τις στιγμές που η νεολαία μπαίνει μπροστά, γιατί δεν περιορίζεται στα οικονομικά της αιτήματα, ανοίγει ο ορίζοντας και ανοίγει η όρεξη να τα παλέψουμε όλα και να τα κερδίσουμε όλα και χρειάζεται να χτίσουμε την αριστερά και μέσα στα πανεπιστήμια που θα βάζει οργανωμένα αυτή τη στρατηγική. Τη στρατηγική ότι οι φοιτητές μαζί με τους εργάτες μπορούμε να παλέψουμε ενάντια στις περικοπές, ενάντια στα μνημόνια, γιατί ό,τι και αν λέει η κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ ότι αυτή τη στιγμή τον Αύγουστο θα δούμε τα μνημόνια, το ζούμε στο πετσί μας και στον τρόπο που ζούμε όλο αυτό το διάστημα και λειτουργούμε στα πανεπιστήμια, ότι αυτό απέχει πάρα πολύ, δεν αξίζει ούτε το σάλιο με το οποίο χρησιμοποιεί ο Τσίπρας για να το πει. Και άρα το ότι συνδεόμαστε αυτή τη στιγμή, δεν θα πάμε να γίνουμε κρέας για τους πολέμους τους και για τους εθνικισμούς τους. Ότι θα συνδεθούμε με το κομμάτι των μεταναστών και το κομμάτι που παλεύει. Ότι μαζί θα τσακίσουμε την φασιστική απειλή, είναι ζητήματα τα οποία ανοίγουν ταυτόχρονα και μπορούμε να τα οργανώσουμε. Και νομίζω τέλος, η εμπειρία αυτή τη στιγμή, αυτό που έλεγε πριν ο σύντροφος, το τι γίνεται αυτή τη στιγμή στην Γαλλία δεν είναι μια εξαίρεση τι γίνεται στη Γαλλία ή τι έγινε στην Ελλάδα πιο πριν και γίνεται και τώρα. Είναι μια συνολική επανεμφάνιση διεθνώς του εκπαιδευτικού κινήματος. Είναι μια συνολική επανεμφάνιση συνολικά της νεολαίας. Δείτε τι έγινε πέρα από την Γαλλία στην Αγγλία. Είχαμε πάρα πολλά χρόνια να δούμε καταλήψεις στα πανεπιστήμια. Είδαμε φέτος καταλήψεις στα πανεπιστήμια της Αγγλίας μαζί με τους καθηγητές σε απεργίες ενάντια στις περικοπές των μισθών τους και για τις συντάξεις τους. Δείτε τι γίνεται αυτή τη στιγμή στην Αμερική. Χιλιάδες εκπαιδευτικοί μαζί με νεολαία, οι οποίοι κάνουν τεράστιες απεργίες και διαδηλώσεις, διδυτώντας πραγματικότητα τα δικαιώματά τους. Το λεφτά για την παιδεία, όχι για τις τράπεζες, όχι για τους μπάτσους, όχι για τον πόλεμο, όχι για όλα αυτά τα πράγματα, είναι αιτήματα τα οποία μπορούν να συνενώνουν αυτή τη στιγμή αυτή την παγκόσμια δύναμη από τη μία άκρη του πλανήτη μέχρι την άλλη. Ζήτημα και κρίσιμο να χτίσουμε την αριστερά, η οποία αυτούς τους αγώνες θα τους πάει μέχρι το τέλος, θα οργανώνει με αυτόν τον τρόπο τις συνελεύσεις, θα οργανώνει το κίνημα και πραγματικά το οι φοιτητές μαζί με τους εργάτες μπορεί όντως να είναι ένα κριτικό μήνυμα που να τα συμπαρασύρει όλα και να καντράρει και τα μνημόνια και τον ρατσισμό και τους φασίστες και τα πάντα.